σβήσουμε και να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. Απεργούμε για την προστασία των κοινωνικών αγαθών. Απεργούμε για το δικαίωμα στη δουλειά, στη μόρφωση, στην υγεία. Οι εργαζόμενοι στο δημόσιο, η ελληνική κοινωνία, μπορούμε να ανατρέψουμε αυτή την αντιλαϊκή πολιτική που καταστρέφει την κοινωνία και μας οδηγεί στην ανεργία και στη φτώχεια.